Πέρασε το παιχνίδι. Να έχουμε και σωστό προσανατολισμό στα παιχνίδια, μια χαρά. Και αυτό ναι. Γιατί είπα στην αρχή. Να ξέρουμε να κοιμάμε το κάθε παιχνίδι. Ήταν λάθος που κατέβηκαν οι παίκτες και καλά, βάλουμε 3-4 γκολ να φύγουμε. Το γήπεδο γέμισε μετά 15-20 χρόνια πάλι. Δεν το είχαν ξαναδεί. Δεν μα πειράζει με Ολυμπιακό παιχνίδι. Όχι, δεν θέλω να σου πω πώ. Είναι Ολυμπιακό παιχνίδι. Καλά, ρε, κάτσε να τα πω εγώ στον κόσμο και πε εσύ. Αυτά που ποτάξει είναι μαλακίε. Ρε, άσε να πω μια. Τι να πω, ρε Άκη, γάμο. Δεν βρίζεσαι, ρε Τάκη. Έχω εκνευρισμό, ρε Άκη. Εντάξει, μα δεν σου λέω κάτι για να εκνευριστείς. Το γαμημένο, γαμό, τον νόφι, γαμό. Πέσε και πέσε τον νόφι. Δεν μου εκνευρίζεσαι όμως και πολύ. Τι θες να κάνω, ρε Άκη. Ρε, όταν πάω μιλήσω, πλέον σταμάτα. Σταμάτα, είπα. Τι γύρισε με τον Ολυμπιακό το κήπεδο και τι λένε περίεργο. Μα είναι θέμα. Δεν το θυμίζω, ρε Άκη. Πες, Τάκη μου, ξανά. Δεν σταμάτησα, πες εσύ. Όχι, δεν λέω τίποτα. Ούτε κι εγώ. Άσε με μωριάκι, άσε με μοντογαμημένο. Δεν συζητάμε. Πάλα μου διακοπές στο διακόπτη. Σιγά τη διακοπή, σιγά τη διακοπή ρε Τάκη. Έλα βρε Τάκη μου πια που σε διακόψανε. Δεν έκανα καμιά διακοπή. Έχει την ηρωνία το κόμμα που λες και ηρωνία. Ωρε μαλάκα. Παχινή, υπήρχε, άσε με ρε τώρα, τρελαθούμε, δεν ξέρω πώς μιλάω. Ξέρω εγώ, γιατί εγώ που είμαι στον αέρα. Λέει. Ότι γέμισε το γήπεδο με τον Ολυμπιακό. Με ποιο θέλει να γεμίσει. Αυτό είναι λόγος εκνευρισμού. Δεν λάθουμε. Όχι, δεν πάω. Βάλε διαλύματα. Τι να κάνω εγώ. Πάντα το σώνω εγώ. Όχι. Έτσι, θα κάθομαι να κοιτάω την κάμερα κι εγώ. Άμα στο ωραίο. Κάτσε ρε άκρη. Γιατί πας για διάλειμμα. Συνέχισε. Αυτά που δεν ξέρω εγώ, που για πρώτη το θύμισα όλο. Δεν σε πρόσθεσα, δεν σε διόρθωσα. Ναι, θύμισα. Συνέχισε εσύ. Επιβεβαίωσα.